Σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη στον Τζοακίνο Ροσίνι και τις εισαγωγές από τις οπερές του, από τις πιο σημαντικές οπερές του. Μάλιστα, επιλέξαμε να ακούσουμε την Εθνική Φιλαρμονική Ορχήστρα του Λονδίνου που διευθύνει ο Ρικάρδο Σαγί. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή με την εισαγωγή στο Γουλιέλμο Τέλο. Το έργο του αυτό ο Ροσίνι παρουσίασε για πρώτη φορά στο Παρίσι το 1829. Αναφέρεται στην Ελβετία των αρχών του 14ου αιώνα, σε ένα χωριό κοντά στη λίμνη της Λουκέρνης. Ψαράδες τραγουδούν απλώνοντας τα δίχτυα τους. Στην άκρη ενός βράχου κάθεται μελαγχολικός ένας Ελβετός πατριώτης που δεν μπορεί να αντέξει τη σκλαβιά της πατρίδας του υπό τον Αυστριακό ζυγό επί 100 και πλέον χρόνια. Αυτός, ο μελαγχολικός Ελβετός πατριώτης, είναι ο Γουλιέλμος Τέλος, του οποίου η επαναστατική διάθεση ενδυναμώνεται ακόμη περισσότερο εξαιτίας της τυραννικής διοίκησης ενός νέου Αυστριακού άρχοντα. Μέσα από 4 πράξεις, η όπερα ολοκληρώνεται με το κάρφωμα ενός βέλους από τον Τέλο στο στήθος του τύραννου και τους πανηγυρισμούς των πατριωτών για τη λευτεριά της αγαπημένης τους πατρίδας. Thank you.
1813 και ο συνθέτης, ο Ροσίνι, τάραξε τα λιμνάζοντα νερά των ακουσμάτων του κοινού εκείνης της εποχής. Ο νεωτερισμός, για τον οποίο παρολίγο να δημιουργηθεί σκάνδαλο στους μουσικούς κύκλους και το κοινό, ήταν το ότι ο Ροσίνι έβαλε στο έργο του τους βιολονίστες να χτυπούν το δοξάρι τους σε ορισμένα σημεία του έργου πάνω στα αναλόγια με τις παρτιτούρες. Σήμερα βέβαια έχουν ξεπεραστεί τέτοιες μουσικές προκαταλήψεις και αυτό το ηχητικό εφέ μπορείτε να το ακούσετε στην εισαγωγή που ακολουθεί. Il signor Bruschino, ο κύριος Bruschino. Thank you.
1825 και ο Ροσίνη γράφει την όπερα «Il Viaggio a Reims», «Ταξίδι στη Ρέμς». Ένα παράξενο γεγονός συνέβη κατά τη στέψη του Κάρολου του 10ου στο Παρίσι. Ο Ροσίνη είχε γράψει το «Viaggio», το «Ταξίδι», ένα εντυπωσιακό έργο το οποίο είχε ως θέμα μια ομάδα ευγενών που ήλπιζαν να φτάσουν στη Ρέμς για τη στέψη εγκαίρως. Ξέμειναν όμως από χρήματα και πλήρωσαν το πανδοχείο τους τραγουδώντας. Η όπερα «Il Viaggio a Reims» είναι μια επιθεώρηση της εποχής εκείνης και έχει πολύ ωραία και ταξιδιάρικη μουσική. Thank you.
η πρώτη του μονόπρακτη όπερα, γιατί σας θυμίζω ότι σήμερα στην εκπομπή ακούγονται εισαγωγές από τις όπερες του Ροσίνη. Η πρώτη λοιπόν μονόπρακτη όπερα είναι η Μεταξένια Σκάλα, La Scala di Seta, του 1812. Αν και δεν ήταν από τα πιο αγαπημένα του έργα, παρόλα αυτά ήταν η εισαγωγή ένα από τα θέματα που ακουγόταν ιδιαίτερα πολύ εκείνη την εποχή και είχε πολλές καλές μελωδικές ιδέες. Μία επιτυχημένη κομική όπερα που έγραψε ο Ροσίνη το 1817 ήταν και η La Gatta Ladra, η κλέφτρα κίσα. Εμείς γνωρίζουμε περισσότερο την εισαγωγή και ειδικά το φινάλε της. We'll be right back.
Η όπερα «Il Turco in Italia», «Ο Τούρκος στην Ιταλία» του 1814, δεν ήταν πολύ μεγάλη, όμως πολλοί θυμούνται την εισαγωγή.
L'Italiana in Algeri, μια Ιταλίδα στο Αλγέρι, που γράφτηκε το 1813. Είναι από τις σημαντικές του όπερες και το θέμα της εισαγωγής είναι σε όλους αρκετά γνωστό. We'll be right back.
Δεν είναι περίεργο για ένα συνθέτη όπως ο Ροσίνη που ήταν περιτριγυρισμένος από σκάνδαλα και ίντριγες να έχει και αυτός άτυχες πρεμιέρες. Υπάρχουν στοιχεία που καταμαρτυρούν πως η πρώτη παράσταση του Κουρέα της Σεβίλης, Il Barbiere di Siviglia, το 1816 ήταν πολύ κακή. Ο ίδιος ενδεχομένως και να το φανταζόταν, να το περίμενε, αφού ήταν γνωστή και δημοφιλής εκείνη την εποχή, η ομώνυμη όπερα ενός καταξιωμένου και αγαπητού συνθέτη του Παϊσγέλο. Το έργο λοιπόν στην πρεμιέρα του το 1816 στο Θέατρο Αργεντίνα της Ρώμης είχε παταγώδη αποτυχία επειδή ο Ροσίνη κατηγορήθηκε για το προηγούμενο γεγονός ότι μελοποίησε αυτό το έργο το οποίο είχε πριν λίγο μελοποίησει και ο Παϊσγέλο. Στην άτυχη πρεμιέρα το κοινό σφύριζε τον τενόρο, αυτός που υποδιόταν τον Μπαζίλιο σκόνταψε και παραλίγο να σκοτωθεί. Ο Μπάρτολο γλίστρησε και έσπασε τη μύτη του και τέλος μια γάτα πέρασε από τη σκηνή και το κοινό άρχισε να νιαουρίζει. Όπως αποδείχτηκε, πολλοί από τους παρισταμένους είχαν πληρωθεί από τον Παϊσγέλο για να φερθούν έτσι. Όμως στην ιστορία ο Ροσίνη και ο κουρέας του δικαιώθηκαν, ενώ του Παϊσγέλο ξεχάστηκε από όλους για πάντα. Και κάτι ακόμη. Ο κουρέας, που βασίστηκε στην ομώνυμη κωμωδία του Μπομαρσέ και θεωρείται ως η συνέχεια της όπερας «Η γάμη του Φίγκαρο» του Μότσαρτ, γράφτηκε σε τρομακτικά μικρό χρονικό διάστημα. Μόλις 11 ημέρες.
Ακόμη μία όπερα που η πρεμιέρα της ήταν αποτυχία, φιάσκο, ήταν η όπερα «Τορβάλντο Ελντορίσκα», που παρουσιάστηκε στη Ρώμη τον Δεκέμβριο του 1806. Η όπερα «La Cambiale di Matrimonio», η συναλλαγματική του γάμου, ήταν μια φάρσα και ήταν η δεύτερη όπερα του Ροσίνη, μια μονόπρακτη που παρουσιάστηκε στο Θεάτρο Σαν Μουαζέ της Βενετίας το 1810. Έκανε μόνο 10-12 παραστάσεις και έκτοτε ξεχάστηκε εκείνη την εποχή. Τι θυμηθήκαμε όμως αργότερα. Η εισαγωγή στην όπερα «La Cambiale di Matrimonio», η συναλλαγματική του γάμου. Thank you.
προφανώς η όπερα Οτέλο, ο Θέλος, στηρίζεται στα έργα του William Shakespeare. Παρουσιάστηκε στην Νάπολη το 1816 και είχε την χαρακτηριστική μουσική του Ροσίνη, τη μουσική δηλαδή που ήταν ιδιόμορφη και χαρακτηριστική του δημιουργού της. We'll be right back.
Ίσως δεν είναι γνωστό ότι ο Ροσίνι έγραψε και συνταγές μαγειρικής. Μάλιστα, κυκλοφορεί ένα CD με γνωστά μέρη των έργων του συνθέτη, αλλά συνοδεύονται και με ένα τεύχος 100 σελίδων, το οποίο περιλαμβάνει 26 αυθεντικές συνταγές του. Δικαίως λοιπόν ήταν ευτραφής ο κύριος Ροσίνι, και για να σας ανοίξει η όρεξη, περιλαμβάνονται σε αυτόν τον τζελεμεντέ του ίδιου του Ροσίνι πιάτα όπως φιλέτο μοσχάρι αλλά Ροσίνι, παϊδάκια σηκωτιού αλλά Ροσίνι, κονσομέ, ριζότο, σαλάτες και πολλά άλλα. Η τελευταία όπερα που παρουσίασε ο Ροσίνι στο ιταλικό κοινό ήταν η Σεμίραμις. Τι, παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στην όπερα της Βενετίας το 1823 και διήρκεσε 5 εβδομάδες. Μία από τις σπανιότερα πεζόμενες όπερες είναι η Πολιορκία της Κορίνθου. Ήταν μια γαλλική αναθεώρηση μιας όπερας του 1826 που είχε τον τίτλο Μαομετέο Ντούο, Μωάμεθο Δεύτερος. Αυτή η μεγάλη όπερα αναφερόταν στην τουρκική εισβολή στην Ελλάδα και ήταν μια σημαντική καλλιτεχνική επιτυχία του Ροσίνι. Η μουσική του είχε πάρει πολύ καλές κριτικές, αλλά σήμερα παίζεται και ηχογραφείται σπανίως. Είχε παρουσιαστεί στην εθνική λυρική σκηνή στις αρχές της δεκαετίας του 90, για πρώτη φορά.
Thank you.
όπως αναφέρθηκε και στην αρχή, η όπερα Τανκρέντι του 1813 ήταν η πρώτη μεγάλη όπερα του Ροσίνη. Έδειξε μια νέα πρακτική που θα άλλαζε όλα όσα μέχρι τότε ήταν γνωστά για την όπερα. Οι φωνές ήταν γεμάτες πνεύμα, χιούμορ και μελωδική εφευρετικότητα. Η δεύτερη εκδοχή του έργου άλλαξε το δραματικό φινάλε σε happy end. Ίσως γι' αυτό το κοινό έδειξε την προτίμησή του στη δεύτερη έκδοση.